never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
Κοντά στα 2 κιλά είναι. Ναι. Πίσω στο σπίτι. Δυστυχώς μαζευτήκαμε και φύγαμε λίγο γρήγορα από την παραλία, οπότε το βίντεο μεταφέρθηκε άμεσα εδώ πέρα. Τώρα το ψάρι με το που γύρισα το κατέψυξα και τώρα το ξεπάγωσα για να κάνουμε κάποιες μετρήσεις. Δεν το είχα καθαρίσει στη θάλασσα για να μετρήσουμε τώρα μήκος, περίμετρο και το βάρος του και να δούμε αν είναι ή όχι αυγωμένο. Να σας πω ότι το ψάρι όταν το χτύπησα το έκανα 3-3,5 κιλά και ο λόγος ήταν τελικά μια σουπιά που είχε φάει και την οποία ξέρασε λίγο αργότερα και τον έδειχνε τέλος πάντων γεματούλη. Πάμε μέσα να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, και εδώ έχουμε το ψαράκι μας με την τρύπα από το βίντεο. Είναι το ίδιο ψάρι του βίντεο που με ξεγέλασε. Λοιπόν, και πάμε να μετρήσουμε. 46,5-47 εκατοστά, εν πάση περιπτώσει. Στο πιο παχύ σημείο του ψαριού θα ακουμπήσουμε τη μεζούρα και εδώ ...34 εκατοστά. Όπως βλέπετε το ψάρι δεν είναι αναπαραγωγικά ώριμο. Δεν έχει αυγά. Παρόλο που είμαστε σε περίοδο αναπαραγωγής. Όσο το βλέπετε, η αλήθεια είναι ότι το ψάρι το είχα ξαναζυγίσει και το είχε βγάλει 980. Έχασε λίγο βάρος χάνοντας υγρά, αλλά εν πάση περιπτώσει 1.900, υπολογίστε και 400 γραμμάρια μια σουπιά που είχε φάει, ήταν μεγαλούτσικη. Το ψάρι πρέπει να ήταν γύρω στα 2.300. Ας δούμε τώρα ποιος είναι ο εύκολος τρόπος να φιλετάρουμε το ψάρι. Αρχικά κόβουμε το ψάρι μία τομή που ξεκινάει ακολουθώντας τα βράχια και μέχρι κάτω. Εδώ. Έτσι, κάνοντας το ίδιο πράγμα και από τις δύο μεριές, αφαιρούμε εύκολα το υπόλοιπο κομμάτι του ψαριού. Ένα. Γυρίζουμε την άλλη κατά τον ίδιο τρόπο. Κόβουμε. Και τώρα συνεχίζουμε να χαράξουμε το ψάρι από τα πλάγια και από πάνω. Οπότε από εδώ θα κατέβουμε προς τα κάτω για να συναντήσουμε τα κόκαλα που έχει το ψάρι. Οπότε αφού περάσουμε το δέρμα εδώ, κάνουμε μία τομή προς τα κάτω. Εδώ. Τώρα σηκώνουμε για να βρούμε το κόκαλο.
κάτω. Μόλις το βρούμε, το ακολουθάμε σαν οδηγό. Εδώ είναι το κόκαλο. Μόλις μπούμε σε αυτά τα κόκαλα, τα ακολουθάμε σε ένα οδηγό και μας περνάνε πάνω στο κρέας. Μας οδηγούν στο κρέας. Από εδώ το ψάρι έχει ανοίξει και πάμε και από την κάτω μεριά. Όταν έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο, δηλαδή μέχρι τα πλευρικά αγκάθια, σταματάτε και γυρνάτε το ψάρι ανάποδα. Πάμε στη συνέχεια να κάνουμε το ίδιο και από την άλλη μεριά. Πάμε παράλληλα με τα αγκάθια και σηκωνόμαστε για να συναντήσουμε το κόκαλο. Μόλις βρείτε το κόκαλο, κατεβαίνετε με οδηγό αυτό. Σε αυτό το σημείο γυρνάμε το ψάρι μας και κόβουμε από την κάτω μεριά κατά τον ίδιο τρόπο. Μεγάλη προσοχή. Πολύ ωραία. Και βρισκόμαστε κάπου εδώ. Σε αυτό το σημείο σηκώνουμε και ακολουθάμε τα βράχια. Τα πλευρικά αγκάθια ήθελα να πω, με συγχωρείτε. Εδώ, αυτά είναι τα πλευρικά, οπότε κόβουμε επάνω από αυτά. Καλά έχουν μείνει εδώ πάνω. Ένα φιλέτο έφυγε και πάμε για την άλλη μεριά. Κατά τον ίδιο τρόπο παίρνουμε για οδηγό τα πλαϊνά, τα κόκαλα και κόβουμε προς τα κάτω.
Έτσι θα έχουμε μείνει με 2 ωραία φιλέτα και ένα κουφάρι. Για να βγάλουμε την πέτσα από το κρέας, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι το εξής. Κατεβαίνουμε να συναντήσουμε την πέτσα και μετά από εκεί και πέρα, τραβώντας, απλά περνάμε το μαχαίρι. Τελευταίο μας βήμα είναι να αφαιρέσουμε τα κόκαλα εδώ. 1, 2, 3, 4 που υπάρχουν. Για να το κάνουμε αυτό, ακολουθούμε τη γραμμή που φαίνεται στη μέση και χωρίζουμε το φιλέτο σε 2 κομμάτια. Το πάνω μας μέρος δεν έχει κόκαλα. Τα κόκαλα μένουν εδώ. Έτσι, με μία τομή, τα αφαιρούμε. Τώρα θα χωρίσουμε σε κομμάτια το φιλέτο μας. Κομμάτια με ίσο πάχος.